Εκλογές Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας 2013. Ζητούμε να επιβληθεί το ασυμβίβαστο μεταξύ οργάνων ΤΕΕ και κυβερνητικών παραγόντων. Ζητούμε να συνδράμει το ΤΕΕ στους ασθενέστερους με τη θεσμοθέτηση Ταμείου Αλληλεγγύης Μηχανικών. Ζητούμε να υπερασπιστεί το ΤΕΕ τους μηχανικούς απέναντι στις απαιτήσεις του ασφαλιστικού φορέα. Θέλουμε να δώσουμε έναν ειλικρινή αγώνα σωτηρίας και ανανέωσης του ΤΕΕ, διότι η απαξίωση των θεσμικών οργάνων λειτουργεί υπέρ των ισχυρών. Στηρίξτε τη ριζοσπαστική πρόταση μηχανικών. Είναι θέμα συνείδησης, αξιοπρέπειας, αυτοσεβασμού και μνήμης.